Τελευταίος προορισμός, βασικά τελευταία στάση με τη φίλη εδώ, ετοιμοπόλεμη. Να πάει καλά αυτό το ταξίδι, αυτή η πίση. Μην έχουμε αναταραχές όπως την προηγούμενη. Άντε καλέ. Και βλακίες, ένα λίγο λίγο τούφι. Κάθαμε και λίγη μια προσευχούλα, την κάναμε για λίγο. Καλό μας ταξίδι, φίλοι. Πήραμε και δικοπήλες. Έτοιμες. Περιμένουμε μόνο να μας σερβίρουν φαγητό και μετά τα λέμε το πρωί. Τσίτσι. Καταφέραμε, φτάσαμε. Πάει λίγο πιο γρήγορα πόσο νόμιζα ότι πήγαινε το τρενάκι. Φτάσαμε και μισή ώρα νωρίτερα με το αεροπλάνο. Όλοι πατήσανε γκάζι σήμερα.